Πάω το εδώ. Κοιτάξτε τι έφτιαξε η Έλληνα. Ναι, χαμογελάκι. Τώρα από μισή ώρα. Τώρα ο Μιχάλης που είναι τώρα πάνω σε επαναφέρει το φύλλο. Παιδιά, το ξέρετε ότι παλιά με φωνάζανε. Έχεις πει. Δεν το έχω πει. Ναι, δεν το έχω πει. Λοιπόν, εμένα παλιά με φωνάζανε Μιχάλη και τώρα με φωνάζουν. Πάνω. Πάω να κόψουμε φύλλα. Πάω να κόψω φύλλα. Για να φτιάξουμε τις κρέπες μας. Πάμε εδώ. Τις ψεύτικες κρέπες, μην τις φάτε. Είναι ψεύτικες οι κρέπες. Μην τις φάτε, εντάξει. Έτσι για να περάσει η ώρα σας. Να παίξετε, να χαλαρώσετε. Όλα αυτά. Καταλάβατε τώρα. Παιδιά, συνηθισμένα παιδιά είμαστε. Καταλαβαίνετε. Κόβουμε εδώ φιλαράκια. Πάμε. Έλα. Έλενα. Εδώ Έλενα. Γεια σας, viewers. Φτιάξτε. Γεια σας, παιδιά. Ο συνηθισμένος ξαδελφός μου. Ο αδελφός μου. Και είπε όλα τα φύλλα να τα κάνουμε έτσι, αυτό πήγαινε να φάρει κι άλλα. Λοιπόν, κι άλλα φύλλα. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Κόβουμε εδώ φιλαράκια. Έλα, εδώ. Τα αφήνω εδώ. Κάτσε να βοηθήσω. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε να σας δείξω. Έχουμε το φιλαράκι εδώ. Ωραία. Και βάζουμε τους δείχνω. Και βάζω εδώ. Το κάνεις λάθος. Ωραία, βάζεις έτσι, μετά το κλείνεις. Βάζεις εδώ. Μετά το κλείνεις. Να, βάζεις λίγο. Μετά το κλείνεις. Τώρα για σας κλείνω το χέρι. Και να η κρέπα μας, κάτσε να τη δοκιμάσουμε. Στα ψέματα τώρα, μην το δοκιμάσετε εσείς. Πάμε, γεια!